που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον πλανήτη μας, το πρόβλημα του νερού. Πόσοι πιστεύετε ότι το πρόβλημα του νερού είναι όντως ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα? Πόσοι πιστεύετε ότι αν δεν κάνουμε κάτι τώρα, το πρόβλημα ίσως θα γίνει μία αναστρέψη? Πόσοι πιστεύετε ότι η Revolution είναι εδώ για να δώσει έναν αποτελεσματικό, γρήγορο και έξυπνο τρόπο για να λύσει το πρόβλημα? Θα το δούμε. Εγώ το έχω πει στο κόμμα. Με σύστημα το χέρι. Έξυπνο, αυτόματο, χωριστικό σύστημα. Είναι εδώ για να λάβει όλες τις πληροφορίες που έχει από το περιβάλλον με τους 4 αισθητήρες του και να αποτίσει ανάλογα τα φυτά σας. Χωρίς να χρειάζεται να σκεφτείτε τίποτα παραπάνω από το απλά να το βάλετε στην βρύση σας, να το συνδέσετε με το ποτιστικό σας σύστημα, στην πρίζα και όλα τα υπόλοιπα τα κάνει μόνο. Παρακαλώ, η βασιλιά του Μαγκαλένα, υποδιευθύντρια του τμήματος Marketing, θα σας δώσει μερικές πληροφορίες για το έξω. Λοιπόν, το Exapod είναι ένα επαναστατικό ποτιστικό σύστημα. Η καινοτομία του βρίσκεται στο γεγονός ότι έχει 4 αισθητήρες και σύμφωνα με τις πληροφορίες που λαμβάνει μέσω της ενδείξης, αποφασίζει αν θα ποτίσει το φυτό ή όχι και την ποσότητα νερού που αυτό χρειάζεται. Λοιπόν, είναι διαμορφωμένο, είναι κατάλληλο για να διατηρεί τα φυτά και τα προστατεύει και είναι κατάλληλο για όλα τα είδη των φυτών. Και το καλό γεγονός με το Exapod είναι το ότι το βάζεις στην πρίζα και δεν χρειάζεται να πηγαίνεις και να βλέπεις αν έχει μπαταρίες ή όχι, γιατί το πόσιμο γίνεται από μόνο. Λοιπόν, ως marketing department αποφασίσαμε να κάνουμε έρευνα στην αγορά. Αρχικά προσπαθήσαμε να βρούμε αν υπάρχουν κενά και με την ελπίδα να τα καλύψουμε και βρήκαμε 3 ιδέες και στη συνέχεια κάναμε ένα νέο πληκτρολόγιο και καταλήξαμε στην ιδέα του Exapod. Λοιπόν. Και εγώ, σαν υπεύθυνος παραγωγής, θα δώσω επιγραμματικά λίγες λεπτομέρειες για το πώς δουλεύει το Exapod. Αν να καταλάβετε περίπου ποια είναι η τεχνολογία πίσω από αυτό το προϊόν. Αρχικά, το Exapod λοιπόν έχει έναν αισθητήρα αέρα, ο οποίος μετράει την υγρασία και τη θερμοκρασία του αέρα. Όπως βλέπετε, είναι μαζί με το κουτί του επ' έξω και χωρίς, που είναι μόνο οι αισθητήρες και η πλακέτα. Ο οποίος μας δίνει δεδομένα για τις καιρικές συνθήκες, έτσι ώστε τα φυτά να μην ποτίζονται σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, πολύ ψηλή θερμοκρασία με αποτέλεσμα να καίγονται. Επομένως, αυτός ο αισθητήρας βοηθάει στο να έχουμε δεδομένα γι' αυτό. Επιπλέον, έχουμε τον αισθητήρα υγρασίας εδάφους, που είναι δύο καρβονιζέ καρτιά, τα οποία μετράνε την αντίσταση του χώματος, την ηλεκτρική αντίσταση του χώματος, με αποτέλεσμα να καταλαβαίνουμε το ποσοστό υγρασίας μέσα στο χώμα, κάτι πάρα πολύ σημαντικό για το φυτό, καθώς είναι η πιο σημαντική πληροφορία την οποία λαμβάνει το Exapod. Επιπλέον έχει ένα αισθητήρα φωτός, ο οποίος είναι ένας φωτοαντιστάτης, ο οποίος καταλαβαίνει πότε έχει πολύ δυνατό ήλιο, λίγο ήλιο, πότε έχει απόλυτο σκοτάδι, με αποτέλεσμα να μην ποτίζει τα φυτά εκεί που δεν πρέπει, δηλαδή να μην τα ποτίζει με πάρα πολύ δυνατό ήλιο, με αποτέλεσμα να δεν καίει. Οπότε το Exapod πάντοτε κοιτάει να ποτίζει τα φυτά όταν οι ηλιακές συνθήκες είναι οι καταλληλότερες για τα φυτά. Επιπλέον, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι του Exapod είναι ασφαλώς η ηλεκτροβάνα, που είναι πολύ απλά μια ηλεκτρική έκδοση του κλασικού κλονού ή της βρύσης, τις οποίες ανοίγουμε και κλείνουμε. Αυτή η ηλεκτροβάνα λαμβάνει ένα μήνυμα από το Exapod όταν οι καιρικές συνθήκες είναι οι καταλληλότερες και αρχίζει να ποτίσει τα φυτά. Και όπως βλέπετε σε αυτό το οργανόγραμμα, είναι πολύ απλά η τελική λειτουργία του Exapod, δηλαδή ξεκινάει με το ρεύμα, έπειτα, αφού πάρει ρεύμα, αρχίζει και κοιτάει τους περιβαλλοντικούς παράγοντες, δηλαδή βλέπει πότε είναι καλή θερμοκρασία, υγρασία, εργασία εδάφους κτλ. Και αν είναι σωστά όλα αυτά, τότε δίνει μια συγκεκριμένη τάση σε ένα τρανζίστορ, το οποίο τρανζίστορ ανοίγει την ηλεκτροβάνα για να ποτίσει. Τώρα, αυτό εδώ πέρα είναι ένα οργανόγραμμα του κώδικα, είναι πώς τον φανταστήκαμε αρχικά. Βέβαια, στην τελική μορφή ο κώδικας έμοιαζε κάπως έτσι, τον οποίο κώδικα γράψαμε εμείς οι ίδιοι, και οπότε έχουμε μια απόλυτη κυριαρχία πάνω και μπορούμε να το αλλάξουμε όποτε θέλουμε και έχουμε μια ιδιαίτερη ευελιξία στο πώς εμείς χειριζόμαστε το Exapod, δηλαδή μπορούμε να το μεταμορφώσουμε σε οποιοδήποτε σύστημα ποτίσματος. Και βέβαια αυτή η φάση είχε πάρα πολλά πρωτότυπα, καθώς για να καταλήξουμε στο τελικό σχέδιο ήταν πάρα πολύ δύσκολο, αλλά τα καταφέραμε με επιτυχία. Και η διαδικασία παραγωγής πάλι, όπως βλέπετε, ήταν μια αρκετά επίπονη διαδικασία, η οποία υπήρχε πάρα πολύ ηλεκτρονικοδουλειά, και αυτή με το καλό την καταφέραμε. Και η μέθοδος παραγωγής ήταν η κυταρική, δηλαδή είχαμε χωρίσει σε πολλαπλούς σταθμούς
το κάθε σταθμό. Είχαμε προσφέρει πολλαπλού σταθμού στην παραγωγή, με αποτέλεσμα να είμαστε πολύ πιο γρήγοροι στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η παραγωγή και να βγάζουμε πάρα πολλά εξαπότ αναχρονικό διάστημα. Και τέλος έχει ένα διεθνή συνδυασμό, ο οποίος του επιτρέπει να χρησιμοποιηθεί σχεδόν σε όλη την Ευρώπη, σε όλη την Ασία και σε όλη την Αμερική. Τώρα θα σας μιλήσω λίγο για τα 4P του Marketing Department. Αρχικά, το πρώτο μας είναι το έξω που το παρουσιάσαμε. Η τιμή του είναι βάση του ανταγωνισμού και βρήκαμε ότι η τιμή μας είναι 45 ευρώ, ενώ οι ανταγωνιστές όλοι είναι από 120 και πάνω και προσφέρουν μόνο έναν εισιτήρα. Και τώρα η διανομή γίνεται μέσω παραγγελιών. Τώρα το σημαντικό πράγμα είναι οι προωθητικές ενέργειες. Έχουμε κατασκευάσει φυλάδια και κάρτες. Έχουμε δημιουργήσει 2 διαφημιστικά σποτάκια και έχουμε παρευρεθεί σε διάφορες συγκεντρώσεις, είτε του σχολείου είτε σε εξωτερικούς παράγοντες. Λοιπόν, και τώρα το final κλείνοντας, δεν θα μακρηγορήσουμε με τα οικονομικά στοιχεία, μιας και έχουν γίνει γνωστά στην Επιτροπή από το μέσω του business plan. Θα κλείσουμε λέγοντας πως η Revolution έχει φυσικά και μελλοντικά σχέδια, έχει ήδη επικοινωνήσει με διάφορους δήμους της Θεσσαλονίκης και θέλουμε να πάμε από το πράσινο σπίτι στην πράσινη πόλη. Θέλουμε να περάσουμε γενικότερα μία λογική εξοικονόμησης ρεύματος αλλά και νερού. Το πιο σημαντικό στοιχείο που υπάρχει στον κόσμο μας και το χρειαζόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν υποστηρίζουμε, αγαπάμε και προωθούμε το έξαπο με όλο το πάθος και τη διάθεσή μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.